Λοιπόν, εδώ είμαστε και είναι μεγάλη χαρά και τιμή για μας σήμερα που φιλοξενούμε έναν άνθρωπο που δεν συνηθίζεται να φιλοξενείται σε πρωινές εκπομπές και ένα θέμα το οποίο θα διαδραματιστούμε τώρα. Τον πατέρα Αντώνιο, που είναι γνωστός τηλεοπτικά διότι ευτυχώς υπάρχει αρκετή προβολή για το πολύ σημαντικό έργο που κάνετε εκεί κάτω στον Κολωνό με την Κιβωτό. Όπου μη συνεχίσω όμως εγώ να μας τα πείτε εσείς καλύτερα τι ακριβώς, ποιο είναι ακριβώς, καλώς ήρθατε, ποιο είναι ακριβώς το έργο της Κιβωτού λοιπόν. Καλώς σας βρίσκω, χαρά και δική μου που είμαστε κοντά σας. Ξέρετε, στον Κολωνό, στην περιοχή αυτή της Αθήνας, τη δύσκολη θα έλεγα, δίνουμε μια μεγάλη μάχη για όλα τα παιδιά εκείνα θα έλεγα της άλλης Αθήνας, που είναι μονογονεϊκών οικογενειών, που αντιμετωπίζουν σοβαρά κοινωνικά προβλήματα, αλλά είμαστε δίπλα και στη μητέρα, την εμπερίστατη μάνα, την κακοποιημένη, και προσπαθούμε να στηρίξουμε αυτό το πληθυσμό, να στηρίξουμε τη μάνα με το παιδί και να παραμείνουν οικογένεια. Γιατί πολλές από αυτές τις μητέρες, πάνω στην απελπισία τους, όλα αυτά που τους έχουν βρει, βρίσκουν διέξοδο να εγκαταλείψουν τα παιδιά τους. Εμείς όμως με τις υπηρεσίες τις κατάλληλες που έχουμε στο χώρο εκεί, βοηθούμε τις μητέρες να καταλάβουν το ρόλο τους, να τις στηρίξουμε οικονομικά. Άρα έχετε και ψυχολόγους δηλαδή. Βεβαίως, ναι. Μεγάλη κοινωνική υπηρεσία η οποία θα κάνει όλη τη δουλειά, θα πάει ακριβώς εκεί που βρίσκονται, θα εξετάσουν την κατάσταση, θα μιλήσουν με τις μητέρες, θα μαζεύουμε κόσμο από το δρόμο στην ουσία. Εσείς πατέρα Αντώνη έχετε 400 παιδιά που φιλοξενείτε, τα οποία πόσα από αυτά μένουν μέσα στους κοιτώνες ας πούμε. Το 1 τρίτο. Το 1 τρίτο, γύρω στα 150 παιδιά δηλαδή. Ναι. Επειδή δεν μπορείτε να φιλοξενήσετε περισσότερα ή επειδή... Όχι. Η τακτική μας και το χαρακτηριστικό της προσπάθειας είναι να στηρίξουμε το γονιό που υπάρχει για να μεγαλώσει ο ίδιος το παιδί του. Δηλαδή, εμείς οικονομικά στηρίζουμε τη μάνα αυτή με ένα επίδομα αλλά και με στέγη. Εκτός από το ξενώνα που έχουμε για κακοποιημένες μητέρες, διατηρούμε και 50-30 καταστήματα σε όλη την Αθήνα, τα οποία τα νοικιάζουμε σε αυτούς τους γονείς, ή στη μάνα ή στον πατέρα, ένα από τους δύο γονείς έχουν τα παιδιά, και τους στηρίζουμε να μπορέσουν να σταθούν στα πόδια τους, αλλά όχι αόριστα, στο διάστημα που θα είναι κοντά μας. Το ελέγχετε όμως αυτό, γιατί μπορεί εσείς να δίνετε χρήματα σε μια μάνα, ας πούμε, και να πάει η μάνα να παίρνει, ξέρω εγώ, ναρκωτικά με τα χρήματα αυτά ή ο πατέρας, και να μην φροντίζει το παιδί που είναι και το ζητούμενο. Ναι, όχι. Σε αυτές τις περιπτώσεις είναι ακατάλληλη η μητέρα να μεγαλώσει το παιδί της και αποφασίζει ο εισαγγελέας από εκεί και πέρα. Άρα έχετε συνεργασία με την εισαγγελία εσείς. Βέβαια. Και έχουμε και παιδιά τέτοια, τα οποία έχουν απομακρυνθεί λόγω ακαταλληλότητας του σπιτιού. Άρα με χαρτί εισαγγελέα σας στέλνουν παιδιά. Ναι. Γιατί, συγγνώμη λίγο, γιατί ηλικίες μιλάμε. Εδώ βλέπουμε στα πλάνα, είδαμε κάποια παιδάκια έτσι που κάνουν κάποια μαθήματα, όπως εδώ. Είναι μεγάλα παιδιά αυτά. Ναι, εδώ είναι μεγάλα παιδιά, αλλά διατηρούμε και παιδικό σταθμό και νηπιαγωγείο 60 παιδιά. Από τι ηλικία λοιπόν? Από 2,5 ετών μέχρι φοιτητές, τους οποίους βοηθούμε να σταθούν στα πόδια τους, αλλά υπάρχουν και βρέφη. Και βρέφη, ναι. Έχουμε τα οποία τι είναι εγκαταλειμμένα, ας πούμε, τα έχουν παρατήσει έξω από εκκλησίες κτλ. Κάποιες τέτοιες περιπτώσεις, ναι, έχουμε. Παρτιμένα μωρά. Τώρα με την κρίση, ναι. Είναι πιο έντονο όλο αυτό. Είναι πιο έντονο. Είναι πιο έντονο και φοβάμαι τι άλλο θα δούμε ακόμη, γιατί πολλοί γονείς έρχονται να εγκαταλείψουν τα παιδιά τους λόγω ανέχειας. Δούλευε ο ένας, ας πούμε, τώρα και σας λέω και για ολοκληρωμένες οικογένειες που έχουν και τους δύο γονείς. Ένας δούλευε, έχασε τη δουλειά του, απολύθηκε και δεν έχουν να πληρώσουν τα ενοικιά τους. 10 ενοίκια να πληρώσουν, δηλαδή στη σειρά απλήρωτα, τους πετάνε έξω συνήθως. Και το παιδί τι το κάνουν, το καταλείπουν? Σε αυτές τις περιπτώσεις όταν έρχονται σε εμάς, μας λένε τουλάχιστον το παιδί να περάσει καλύτερα. Δηλαδή ότι θα έχει εξασφαλίσει το ένα ή το άλλο. Εμείς όμως προσπαθούμε να στηρίξουμε την οικογένεια οικονομικά, δηλαδή όχι με πράγματα αόριστα, έτσι, βασικά πράγματα που μπορεί να κρατήσει την οικογένεια. Ακριβώς, ναι. Τι σημαίνει? Δηλαδή στέγη είναι το πιο βασικό. Αν δεν έχει τη στέγη, έρχεται να το αφήσει το παιδί. Σωστό. Και εμείς ξεκινάμε από την αρχή. Θα το επιπλώσουμε το σπίτι, θα τη βοηθήσουμε και στο εξάμηνο με ένα χρόνο που θα είναι κοντά μας, θα κάνει κάποια βασικά βήματα απαραίτητα για να βγει από την ένδια αυτή η μητέρα.
Από τα 400 παιδιά που έχετε, είναι και κάποια παιδιά τα οποία είναι ορφανά, δηλαδή δεν έχουν ούτε παπά ούτε μαμά. Μάλιστα. Ναι. Τα οποία πώς σας βρίσκουν αυτά, δηλαδή με ποιο τρόπο? Μέσα από διάφορες κοινωνικές υπηρεσίες που υπάρχουν και γίνεται έτοιμα σε εμάς από το παιδόν, το νοσοκομείο, από και ποιος τα μεγαλώνει, είναι η κοινωνική λειτουργία, ποιος τα μεγαλώνει τα παιδάκια αυτά, δηλαδή ποιος παίζει το ρόλο της μαμάς? Ναι, υπάρχουν ειδικοί παιδαγωγοί, κοινωνική λειτουργία, παιδοψυχολόγος, κατάλληλο προσωπικό, ιδιαίτερα για να αντιμετωπίσει και την ψυχολογία την ιδιαίτερη αυτών των παιδιών. Ναι, και αυτοί όλοι πλαισιώνονται από αντίστοιχες μεγάλες ομάδες τέτοιων επιστημόνων που μπορούν να βοηθήσουν όλο αυτό το πληθυσμό που έχουμε εκεί. Δόξα τω Θεώ, έχουμε πολλούς εθελοντές και πολλή δουλειά βγαίνει από τους εθελοντές. Να ρωτήσω κάτι, όλο αυτό που μας περιγράφετε είναι μια μεγάλη επιχείρηση, με την καλή έννοια το λέω, που έχει ένα τεράστιο κόστος λειτουργίας, φαντάζομαι ετήσιο, είναι κόστος εκατομμυρίων όλο αυτό που μου περιγράφετε. Πού βρίσκετε τα λεφτά εσείς, τα δίνει η Εκκλησία, είναι από ιδιώτες? Εκατομμυρίων δεν είναι, γιατί εμείς δεν έχουμε τους υπαλλήλους τους πολλούς. Υπάρχει νοικιάστε κτίρια, δηλαδή βλέπω γραφεία έτσι, αξιοπρεπέστατα κτλ. Ναι. Πού βρίσκεται το... Κάνουμε όσο το δυνατό την καλύτερη οικονομία και εκεί που θα ξοδεύονταν τα περισσότερα χρήματα, δηλαδή στο να έχουμε υπαλλήλους πολλούς, εμείς έχουμε τους κοινωνικούς λειτουργούς, 4 κοινωνικούς λειτουργούς, οι οποίοι απαρτίζονται από μια μεγάλη ομάδα αντίστοιχων εθελοντών κοινωνικών λειτουργών και πάμε λέγοντας για τους ψυχολόγους, για τους ειδικούς παιδαγωγούς, για τους γιατρούς, για τους δικηγόρους. Πατέρα Αντώνη, σας βοηθάει η Εκκλησία? Δηλαδή έρχεται επισκοπή, η Εκκλησία επισήμως σας βοηθάει, σας δίνει κάποια χρήματα? Οικονομικά δεν έχουμε κάποια βοήθεια, αλλά ηθικώς και... Γνωρίζει το έργο σας? Βέβαια, ναι. Και ποια είναι η θέση της, δηλαδή το επικροτεί, ας πούμε, το... Ο Αρχιεπίσκοπος μας έχει επισκεφθεί αρκετές φορές και εκδήλωσε μάλιστα και την επιθυμία το μοντέλο αυτό της δουλειάς μας να απλωθεί και σε άλλες ενορίες, έτσι. Ναι. Ξέρετε... Έσοδα δηλαδή από πού είναι? Από τον απλό κόσμο κυρίως από δωρεές. Άρα δηλαδή, συγγνώμη, πριν προχωρήσεις, Γιώργο, επειδή βλέπουμε τόση ώρα και να... τέλος πάντων ένα τηλέφωνο, είναι το 901-11-170-170, είναι η γραμμή στήριξης, όπου μπορεί ο κόσμος, όχι τηλεθεατές και τώρα κατά τη διάρκεια της εκπομπής, συνέχεια να καλεί και να ενισχύει την Κιβωτό του κόσμου. 3,68 είναι η κλίση. Ωραία. Εγώ θέλω τώρα να πάμε να δούμε, γιατί ήρθε ο Δημήτρης πριν μερικές μέρες, επισκέφθηκε εσάς την Κιβωτό του κόσμου, να δούμε τι κατέγραψε και μετά έτσι να ολοκληρώσουμε και να πούμε και ό,τι άλλες απορίες έχουμε. Ωραία. Βρισκόμαστε λοιπόν εδώ στην Κιβωτό του κόσμου μαζί με τον πατέρα Αντώνιο. Ευχαριστούμε πολύ που σας γνωρίσαμε, που είμαστε εδώ, και θα πω το πρώτο πράγμα που μου ήρθε στο μυαλό όταν είδα όλους τους χώρους της Κιβωτού. Είναι ένα χαρούμενο μέρος. Ακόμη δηλαδή και τα γραφεία, εν πάση περιπτώσει, των ανθρώπων που είναι συνεργάτες σας και είναι ειδικοί για να μιλήσουμε με τα παιδιά, είναι χαρούμενοι χώροι. Αποπνέουν μια ηρεμία και μια θετική ενέργεια. Αυτός είναι ο στόχος μας. Να μπορέσουμε να δώσουμε χαρά στα παιδιά με όλους τους τρόπους. Αυτό το κτίριο σχεδιάστηκε ακριβώς για να προδίδει αυτή τη χαρά σε όλες τις πτυχές. Εδώ θα δείτε από αίθουσες διδασκαλίας, στις οποίες έρχονται τα παιδιά να προετοιμαστούν για την επόμενη μέρα στο σχολείο, αφού σχολάσουν. Υπάρχουν τα εστιατόρια, όπως είπα, υπάρχει πολυχώρος ψυχαγωγίας και ένας χώρος άθλησης επάνω. Υπάρχει πολύ μεγάλη αίθουσα που είναι ένας πολυχώρος που διαβάζουν τα μικρότερα παιδιά του Δημοτικού με τη βοήθεια εθελοντών. Είδα και πολλά παιδιά από διαφορετικές φυλές και με διαφορετικές θρησκείες. Ναι, αυτό είναι και το όμορφο, θα έλεγα, εδώ της Κιβωτό, η ποικιλία αυτή των παιδιών από διάφορες χώρες και από διάφορες παραδόσεις, όπου όμως ο ένας σέβεται τον άλλον για αυτό που είναι και για την αρετή του, για αυτό που είναι σαν άνθρωπος. Έχουν αυξηθεί τα παιδιά και οι γονείς που βοηθάτε φέτος? Δυστυχώς έχουν αυξηθεί και μάλιστα είμαστε σε
έτσι σε ένα δύσκολο δρόμο. Οπότε αναγκαζόμαστε να ιεραρχούμε την ανάγκη, δηλαδή να προηγείται η μονογονεϊκή οικογένεια, ο πατέρας μόνος του ή η μάνα μόνη της. Και οι κακοποιημένες μητέρες, όλα αυτά, η βάση του κοινωνικού ιστορικού και από εκεί και πέρα, αν υπάρχει δυνατότητα, να μπορέσουμε να καλύψουμε και άλλους ανθρώπους. Μάλιστα, λοιπόν, να πούμε λίγο και για αυτό εδώ το βιβλίο. Είναι τα παιδιά διαβάζουν τη βίβλο. Μου επιτρέπετε λίγο να πω κάτι. Ναι. Βλέποντας αυτές τις εικόνες, ξέρετε, όταν μιλάμε για μη κερδοσκοπικούς οργανισμούς οι οποίοι προσπαθούν να είναι δίπλα στα παιδιά που έχουν ανάγκη και τα παιδιά δεν μας χρωστούν κάτι, πολλές φορές να βλέπουμε τώρα αυτό το τηλέφωνο, σκεφτόμαστε από το σπίτι, όλοι έχουμε μπει σε αυτή τη διαδικασία, να το κάνουμε, να μην το κάνουμε, θα πάνε τα χρήματα, τέλος πάντων, θα γίνει κάτι. Βλέποντας αυτές τις εγκαταστάσεις, είναι σίγουρο ότι όλα τα χρήματα που είχατε στη διάθεσή σας από τον απλό τον κόσμο τα έχετε χρησιμοποιήσει και όχι από την Εκκλησία, μου επιτρέπετε αυτό το προσωπικό σχόλιο και δεν θέλω να το συνεχίσουμε, πηγαίνουν εκεί. Αλλά σίγουρα οι ανάγκες και τα έξοδα συνεχίζονται. Και σίγουρα φαντάζομαι εσείς είστε πολύ αξιοπρεπείς. Υπάρχει μεγάλη ανάγκη. Υπάρχει μεγάλη ανάγκη και σε τρόφιμα αυτή τη στιγμή. Να σας πω ότι το συσίτιο που έχουμε δημιουργήσει από πριν 14 χρόνια περίπου, αυτή τη στιγμή αριθμεί 320 οικογένειες, 1.200 άτομα. Μάλιστα. Να μας πείτε, πατέρα Αντώνη, τι είναι αυτό εδώ το που κρατάω στα χέρια μου, τα παιδιά διαβάζουν τη βίβλο. Εδώ είναι μια πολύ όμορφη δουλειά, η οποία έγινε σε συνεργασία με την Ελληνική Βιβλική Εταιρεία και την Ιερά Μητρόπολη Αλεξανδρουπόλεως. Τα παιδιά διαβάζουν, τα δικά μας παιδιά από την Κιβωτό του Κόσμου, διαβάζουν την Αγία Γραφή, την παιδική βίβλο για άλλα μικρότερα παιδιά, τα οποία μπορεί να μην ξέρουν ακόμα γραμματάκια. Και πόσο είναι έχει πιο αυτό? εύκολο. Αυτό είναι ένα πακέτο δώρο που έχει μέσα και 4 CDs εκτός από το βιβλίο. 25 ευρώ, εκ των οποίων τα 9 πηγαίνουν στην Κιβωτό. Πολύ ωραία. Ένα έχρωμο βιβλίο της παιδικής βίβλου, όπως είδαμε, 3 CD και ένα DVD με το έργο της Κιβωτός του Κόσμου. Μια πολύ ωραία ιδέα για τα Χριστούγεννα φέτος, ένα πολύ ωραίο δώρο, το οποίο έχει και άλλη συνεισφορά, πολύ σημαντική. Και έχετε και ένα μαραθώνιο που θα γίνει. Ναι, στις 20 του Δεκέμβρη ο κύριος Τριανταφυλόπουλος και η Ζούγκλα μας παραχωρούν όλες εκεί τις εγκαταστάσεις τους για να γίνει ένας ιντερνετικός μαραθώνιος κατά κάποιο τρόπο. Ωραία. Που θα βοηθήσει έτσι στο σκοπό μας να στεγάσουμε στο δυνατό περισσότερο κόσμο. Λοιπόν, να σας συγχαρούμε εμείς για το έργο. Να καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Να βλέπουμε ξανά και την γραμμή 901-11-170-170. Κάνοντας μία κλίση, έστω και μία, μπορούμε όλοι να ενισχύσουμε το δικό σας έργο. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Όχι το δικό σας έργο, να ενισχύσουμε αυτά τα παιδιά. Έτσι, αυτό ακριβώς. Λοιπόν, να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, εμείς θα προχωρήσουμε. Βεβαίως, είναι μια ελάχιστη συνεισφορά δικιά μας. Χάρηκα πολύ. Σε θέματα τα οποία είναι πολύ σημαντική τηλεόραση. Δυστυχώς δεν υπάρχει. Και αυτό που είπες, εγώ θα υπενθυμίσω ότι δυστυχώς θα έπρεπε και η Εκκλησία να βοηθάει πολύ περισσότερο, γιατί αισθανόμαστε ότι ο πατέρας Αντώνιος μόνος του κάνει αυτό που κάνει. Και εντάξει, η Εκκλησία απλώς αναλώνεται. Ήταν 26 χρονών όταν ξεκίνησε. Και απλώς η Εκκλησία αναλώνεται σε ευχολόγια, μακάρι να επεκταθεί και σε άλλες ενορίες. Θα μπορούσε να το οργανώσει η Εκκλησία και να δώσει χρήματα για να το οργανώσει σε άλλες ενορίες και όχι μόνο να λέει ευχολόγια ότι θα μπορούσε να